Έτσι λοιπόν, αν έκανα 10 μικρούς θα έμπαινα σαν υπαλληλάκος. Θα άνοιγα την πόρτα και θα έλεγα... Να μ' αφήσουν ήσυχο που πήγα χθες και για να δω πότε θα βγει η σύνταξη και μου λέει αυτή η υπάλληλος μια χαρά σε βλέπω, μου λέει τι θες τη σύνταξη και κάτσε μου λέει να σου μετρήσω και το προσδόκιμο και πώς το μετράμε το προσδόκιμο, θα κάνεις μου λέει μια εξέταση ουρών κοκοβράνων, 2 ακτινογραφίες και θα τη στείλουμε στη Γερμανία. Της κοιτάει η Μέρκελ προσωπικά. Λέω πάνε τα κόπρανά μου στη Γερμανία και μαζεύεται όλη η Βουλή και τα βλέπει. Αμέ μου λέει και αποφασίζουν ποιο είναι το προσδόκιμά σου. Γιατί όλοι έχουμε γραμμένο που το λένε πεπρωμένο, αλλά τώρα βάζει του πεπρωμένο θα παίρνει τη σύνταξη. Το άμα είναι φτάσει 100 δεν μπορεί να πάρει σύνταξη στα 67. Στα 67 θα πάρει αυτό που θα πεθάνει στα 72. Δηλαδή δεν με συμφέρει να είμαι καλά. Δηλαδή αν βγουν καλές εξετάσεις μου, εγώ χάνω τη σύνταξη. Άι, χάσου προσδόκιμο. Κόψε. Θα πεθάνω στο άγχος της ηλικίας μου. Στο άγχος, όχι στο άνθος. Θα πετύχω καμιά μέρα το Γιώργο μπροστά μου, θα του πω δεν βλέπεις, άιντε, γεια σου. Κάτσε εδώ τώρα, τι χρωστάω. Ήκα, 5, 25, εσύ. Πρέπει να βρω 20 δις. Πρέπει να βρω 20 δις. Ξέρεις από ποδήλατο. Πρέπει να βρω 20 δις. Πρέπει να βρω 20 δις. Πρέπει να βρω 20 δις. Ήθελα να βρω 23 ευρώ. 23 ευρώ. My asshole. 23 ευρώ να βρω. Μου χαρίσαν ένα ποδήλατο στις Βρυξέλλες, αλλά χωρίς σέλα. Πρέπει... Ευρώ. Good evening, good evening. Good evening. God bless America, God bless Σαντρί, God bless Λάκης. Αλλά δεν μπορώ και να κάτσω γιατί... Ανθούλα, you have Vaseline. Μου είδες. Πρέπει να βρω 20 δις. Πρέπει να βρω 20 ευρώ. Πρέπει να βρω 20 δις. Πρέπει να βρω 30 δις. 30 και 20. Come on, fucking mind, come on. 30, 20. 130 ιδέοι. 30, 50. 220 στο ενίκιο. Πρέπει να βρω 43 στα κοινόχρηστα. Ναι, και η επιμήκυση του πέους, του χρέους, λέτε. Come on. 64 το τηλέφωνο. Come on, fucking mind. Κάνω λίγο γυμναστική καλύτερα. 55 ευρώ. 30 δις, 26 δις, 50 δις για τα ταμεία. Έχω πάρει 110 δις. Χρωστάω άλλο 4 δις για να πληρώσω τους υπαλλήλους. Θέλω 65 δις, 65 δις για να πληρώσω το ΙΚΑ. Θέλω άλλα 20 δις. Πρέπει να μην αρρωστήσουν περίπου 405.000 άνθρωποι. Θα τα καταφέρουμε, θα το καταφέρουμε αυτό. I satisfy. Βάλε και τους στόχους καμιά 70 δις. Πρέπει να πάρω άλλα 230 δις. Να φάω πες Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη φασόλια. Να φάω αρακά Πέμπτη. Παρασκευή σύστημα υπατία. Σάββατο μπάμιες. Πες να δώσω το ελληνικό στους Άραβες 4 δις. Να δώσω το λιγαβητό την backstage. Backstage κάνει 630 εκατομμύρια. Να δώσω Αράχοβα, Καϊματσαλάν, 800 millions. Πες και τα δύο μαζί όλα αυτά. Να δώσω τη Μύκονο. Τα βορεινά ρε παιδί μου, έχει το χωριό. Έτσι δεν θα δώσω την καλή πλευρά. Βάλε και το γαλάτι μέσα. Βάλε και τον Πελεκάνο. Θα πιάσει μια 600. Μέχρι τα 50 δις. Πάλι δεν βγαίνω. Δεν βγαίνω. Fucking δεν βγαίνω. Δεν βγαίνω. Δεν βγαίνω. Δεν βγαίνω.
Really? Δεν βγαίνω. Really? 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 Δεν βγαίνω. Really? Ούτε εσύ βγαίνεις, really? Όχι, δεν βγαίνω. Και όπως πάνε τα πράγματα, ούτε ο Κούκος δεν θα βγαίνει σε λίγο να λέει την ώρα. Έχει πάθει ο Κούκος μου κατάθλιψη. Ποιος Κούκος, για να δω. Όχι ο Κούκος αυτός. Να κάνεις Εδώ και τις μέρες δεν μου λέει την ώρα. Γιατί σου λέει, αφού δεν έχεις να πας πουθενά, τι να στην πω την ώρα. Δηλαδή από σεβασμό και ο Κούκος δεν βγαίνει. Κάπου σας έχω δει εσάς. Για δες μου τι. Παίζετε στην τηλεόραση. Ναι. Στις ειδήσεις. Fucking news, the fucking news, 8 o'clock. Δεν τη βλέπω αυτή τη σειρά καθόλου. Μα είμαι ο fucking prime minister της χώρας. Δηλαδή. Prime minister. Δηλαδή. Είσαι. Πρωθυπουργός. Τι το. Ναι. Εγώ που Έχουμε πρωθυπουργό, δεν το είχα. Give me 5. Να. Double 5. Να. Πώς κυβερνείται αυτή η χώρα. Πώς. Αυτό ρωτάει συνέχεια ο ένας τον άλλον. Πώς κυβερνείται αυτή η χώρα. Αν δεν κυβερνιόταν η χώρα, Ναι. τότε πώς φτάσαμε ως εδώ. Δηλαδή κυβερνιόταν η χώρα και φτάσαμε ως εδώ. Πού και να μην κυβερνιόταν. Αχ, τώρα σας θυμήθηκα. Ναι. Εσείς δεν είστε παίζετε στην κομμωδία, λεφτά υπάρχουνε. Εσείς. Yes, indeed. Λεφτά υπάρχουνε. Fucking money, yes, there is. Αυτά που ψάχνετε πριν είναι άλλα. Αυτά είναι τα λεφτά, υπάρχουν, αλλά επειδή μέχρι να υπάρξουν, δεν υπάρξουν, δεν υπάρχουν, δανειζόμαστε γιατί πράγματι λεφτά υπήρχαν, απλά εμείς όταν κοιτάξαμε τα λεφτά, το ταμείο, τα λεφτά που υπάρχουν δεν υπήρχαν, αλλά σίγουρα υπήρξαν. Το είπα. Πώς φορά. Thank you. Appreciate your audience. Thank you. Πρώτη φορά έχω δει χρήματα να έχουν τόσο υπαρξιακό πρόβλημα. Τέτοια χρήματα με υπαρξιακό πρόβλημα. Πότε θα βγούμε από την κρίση αυτή. Πότε. I can't watch your eyes. Σε κοιτάω στα μάτια. Ναι. Πότε. Σας κοιτάω και όλους σας στα μάτια και την Ανθούλα. I understand why she laughing us off so much. Θα βγούμε από την κρίση τέλος του 12, under 14, παίζαν 15, βία 17, σίγουρα το 2018. Το 2018. Όχι, δεν άκουσα καλά, το 2018. Όχι το 3018. Γιατί μερικές λεπτομέρειες έχουν σημασία. Όχι, το 2018. Ναι. Το 2018. Ναι. Πες το κανάλι του εμπεδό. 2018. Ξανά. Τι θα γίνει το 2018. Ναι, το 2018 λοιπόν. Ναι. Κάτσε να κάνω λίγο τη γυμναστική. Ναι. Τι θα γίνει, πες. I forgot it. Μισό λεπτό. Come on, fucking mind. Come on, fucking mind. Come on. Προσπαθήστε το μυαλό να το βρεις. Come on. Πρέπει να κάνω λίγο γυμναστική. Come on, fucking mind. Το 2018. Χτύπα λίγο το κεφάλι. Ναι. Okay, thank you. I got it. Give me 5. Να. Πες μου. Το 2018 αυτή τη χώρα δεν θα την αναγνωρίζεις. Αυτό ακριβώς φοβάμαι. Θα είναι τέτοιο το development, η ανάπτυξη που θα περπατάς. Όχι, θα βασιστεί η ανάπτυξη. Αυτή είναι η ανάπτυξη. Ναι. Why is she laughing us off? Να το μεταφράσω γιατί έχει ξεκολουθεί στο γέλιο σου. Για όσοι δεν ξέρουν να translate English in Greek. Δηλαδή, ανάπτυξη means θα περπατάς και θα βλέπεις φουγάρα, πράσινα φουγάρα, γιατί θα έχουμε πράσινη. Πολύ πράσινη ανάπτυξη. Green development. Έχουμε να φάμε γκαζόν. Γκαζόν και χόρτο. Ναι, χόρτο. Χόρτο. Γκαζόν πράσινο είναι το χόρτο. Χόρτο. Όχι το... Το χόρτο ξέρεις. Τι. Τρίφυλλο, καλό.
Αλλά για να το πετύχουμε αυτό. Αλλά ναι, για να το πετύχουμε αυτό, ναι. Μία είναι η λέξη που θα φέρει αυτά τα αποτελέσματα. Δεν πάτε στο διάλογο. Λέω ποια είναι η λέξη. Are you talking to me? No. No. Όχι, κύριε. Εγώ έχω αποφασίσει να σώσω την πατρίδα. Την πατρίδα ήθελα να πω. Την πατρίδα. Με μας μέσα. Η λέξη που θα οδηγήσει, δεν μου τη λέτε τη λέξη. Η λέξη που θα οδηγήσει την Ελλάδα του μέλλοντος είναι η λέξη μαζί. Μαζί θα ξεχρεώσετε. Μαζί θα βγάλετε τη χώρα από την κρίση. Μαζί. Αν δεν είστε μαζί, δεν θα βγείτε ποτέ από την κρίση. Και το λέω αυτό διότι εγώ δεν θα είμαι εδώ μια ζωή. Δηλαδή, για να το συνοψίσω. Κάτσε, είναι δύσκολο. Συνόψη είναι για μένα. It's very difficult. Για να το συνοψίσω. Come on, fucking mind. Okay, ναι, το break a guide. Μαζί τα φάγαμε, μαζί θα τα ξεχρεώσετε. Πώς γίνεται αυτό, πες το με αυτό. Sorry, just a moment. Αυτά που εμείς φάγαμε, παραγράφηκαν, delete. Άρα αυτά που εσείς φάγατε είναι το χρέος. Και αυτό είναι αυτονόητο. Ναι, αλλά ποιος το δημιούργησε το χρέος. Ποιος το δημιούργησε το χρέος. Μισό λεπτό, να μην στα λέω από το κεφάλι μου, γιατί I'm not very clever. Εδώ το έχω. Μισό λεπτό. I got it. Είναι και στα ελληνικά, το πιάνουμε μια. Στα 5 χρόνια διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, πράγματι ο τόπος δεν γνώρισε τέτοια ανευθυνότητα, Το χρέος διπλασιάστηκε πριν ο κύριος Καραμανλής, θαυμαστικό, εγκαταλείψει πανικόβλητος. Το χρέος, μισό λεπτό. Το χρέος διπλασιάστηκε γιατί είχαν τετραπλασιαστεί οι τόκοι από τα δάνεια που είχαμε πάρει. Αυτό τι έγινε. Μισό λεπτό, αυτό ποιο χαρτάκι είναι, όχι λάθος. Δεν συμμετέχουμε στον πόλεμο. Υποστηρίζουμε μόνο μέσα στα πλαίσια του διεθνούς δικαίου. Όχι, δεν είναι fucking paper, δεν είναι αυτό. Το δούνο του είναι το απάνομο λιμάνι. Πού βρέθηκε αυτό fucking paper πάνω μου, αυτό είναι παλιό. Μα ένας fucking συνεργάτης δεν κοιτάει τα σκονάκια μου. Τους έχω πει να ξυλώσουν όλα τα παλιά σκονάκια. Θα μπερδευτώ καμιά μέρα και θα μιλήσω κατά του Δουνουτού. Αυτός είναι ο εφιάλτης μου. Ότι κάποια στιγμή θα μπερδέψω αυτά εδώ τα χαρτιά μου και θα πω αυτά που έλεγα πριν. Διότι στην επανάσταση του αυτοανόητου τίποτα δεν είναι αυτοανόητο. Έτσι δεν είναι. Αυτονόητο. Αυτονόητο ή αυτοανόητο. Όχι, αυτοανόητο. Μισό λεπτό να κάνω την πρόβα μου. Κάνε κάτι την πρόβα. Κάνω λίγο γυμναστική να χαλαρώσω. Γαμώ τη χαρά μου, γαμώ. Και λίγη γιόγκα. Θα κάνουμε και ομ. Αλίμονε. Ο πρωθυπουργός είναι να μην σε σεβαστούμε. Έχω ένα γκουρού. Hello Greeks και Γκρικέλληνες. Hello Greeks. Sorry, αλλά οι θυσίες πιάνουν τόπο. Στη Σύρο μου φώναζαν και τώρα μπορείτε να πάτε να ανασχηματιστείτε. Ένας μου είπε ρε άι και ανασχηματίσου Τζερκόφ. Fucking people Greeks. Έχω ένα όνειρο, I have a dream. Το όνειρό μου είναι να χορέψω στο dancing with swaps. Μαζί με τον Τρίφωνα Σαμαρά. Ο Σαμαράς κάνει το ποδήλατο, είδα βλέπετε χόρευε καλύτερα το ποδήλατο από αυτόν. Προχθές. Έχει δικό της. Why is he laughing us off? Yes. Understand. What happened here? Let's watch me. Αυτό θα δώσει αισιοδοξία στους Έλληνες. Θα δίνουν τον πρωθυπουργό τους να χορεύει. Give me 5 like this. Να. Give me 5 with the ass. Τι είναι αυτό? Το κόλλο. Ας καλύτερα. Οκ. Είμαστε έτοιμοι. Στο λεπτό το τραγούδι να περιμένει γιατί... Who is the fucking now? Περιμένει το τραγούδι. Ναι, μάμι. Mother. Ναι, mother. Ναι, μάμι. Ναι. Of course, το ρούφηξα το όγκο μου. Ναι.
Όχι, δεν πάω μακριά, εδώ στην πλατεία είμαι. Ναι, θα γυρίσω πριν νυχτώσει. Ναι. Bye. Μισό λεπτό να χορέψω το ζεϊμπέκικο. Είναι το ζεϊμπέκικο της χρεοκοπίας. Στρο, σκαν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το τελευταίο. Είναι, πάμε, άλλη μια. Το τελευταίο. Στρο, σκαν. Είναι, ανή. Ο πατέρας μου έλεγε όταν ήμουν μικρός, πρόσεχε Γιώργο, μη σε φάει πολύ γυμναστική με τα δύο χέρια. Έκανα βαράκια με τα δύο χέρια. Έκανα αυτό και αυτό. Δεν κάνεις πολύ γυμναστική πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Ο πατέρας, θυμάμαι τώρα, ναι, μου έλεγε ότι μια μέρα θα κυβερνήσεις την χώρα. Μου έλεγε. Το είπε αυτό. Ναι. Και αποφάσισα και εγώ και μάλιστα παιδεύτηκα λίγο, αλλά πήρα μάστερ στην προπαίδεια στα 35 μου από το Hazard. Ποιο? Ναι, Hazard. Harvard. Πώς είναι? Harvard. Από το Χαλβάς. Ναι. Από το Harvard. Harvard, ναι. Harvard. Χαλβάς. You know. Harvard, ναι. Και βέβαια μετά τις σπουδές, ναι, και από το πολύ χόρτο που έβοσκα μαζί με τη γελάδα μου στο καστί, το κάψα τελείως. Laughing my ass off. Έκανα επίσης πολλά επαγγέλματα. Μισό λεπτό. Πάλι fucking μάδες θα είναι πάλι. Ναι. Yes, Mr. Obama. Yes. Master voice, yes. Yes, I am in your order, yes. What can I do? Πήρε σηκωτώ και γόρτιος. Ναι, σηκωσί. What? Σηκωσί. Προσοχή. Ναι, yes. Γιατί μας βλέπουνε What can I do for you? Yes. I send... Hello, yeah. I can see now our friend here, our TV broadcast somewhere, yes. Μπορώ να χαιρετήσω και το θείο μου που είναι στην... Ναι, theater. Greetings, yes, send greetings, yeah. Yes, okay. I sent all Greek soldiers, yes, all Greek army to Libya. Yes. Gaddafi, no, I never know Gaddafi, yes, no friend Gaddafi, enemy. Fucking Gaddafi, fucking Gaddafi. Με ποιους είμαστε τώρα? Με τους Αμερικάνους τώρα. Fucking Gaddafi. Και πριν με τους Αμερικάνους είμαστε. Αυτό είναι που δεν αλλάζουμε καθόλου. Yes, I am your order, yes. Ναι. Bye. Sit down. Τι έλεγαν, έχω κάνει πολλά επαγγέλματα στην ξενιτιά, πηγαίνω πρωθυπουργός, φορτηγατζής, πατωματζής, παγωτατζής, είχα μια έφεση στο G, στο σημείο G. Σερβιτόρος, τορναδόρος, πορναδόρος, μαντουμαδόρος, κανταδόρος, κοτσαδόρος, τσιλιαδόρος, παρκαδόρος, μαρκαδόρος, μαλακαδόρος και... Όλα τα ισόρρος, ναι. Έχω τελειώσει και το Harvard που είπαμε. Το Harvard είναι βασικό αυτό. Το Harvard είπαμε με το Harvard. Να σας ρωτήσω εσάς, εκεί που είστε και του Harvard, μια ερώτηση. Harvard το είπα, ναι. Ναι, πού θα τα βρεις τώρα εσύ τώρα? Ακριβώς αυτό, I wonder, πού να βρω τώρα τα 340 δις. Πιο δύσκολο είναι να βρεις 340 ευρώ. I never thinking this. Θα σου βρω τα 50 δις να μου βρεις το 340. Εγώ, δηλαδή, τώρα που είναι στιγμή, λοιπόν, θα σου πω, 20 χρόνια που κυβερνήσετε, πόσα βουτήξατε χοντρά. Χοντρά τώρα, έτσι. Χοντρά, έτσι. Φάτε. Παίζει 12% σε κάθε δουλειά, βάλε και εργολάβους, βάλε και να στηρίξουμε εφημερίδες, τηλεοράσεις, βάλε υποβρύχια, βάλε Siemens, βάλε αεροπλάνα, βάλε λιμάνια, βάλε αεροδρόμια, βάλε δάνεια απλώς από εδώ και από εκεί. Δεν θα είναι χοντρά. Ψιλοπράγματα τώρα. 200 billion euro. 200 εκατομμύρια δις. 200 δις ευρώ. 200 δις. Γιατί δεν λες να φέρουν τα 50 δις και να κρατήσουν τα 150. Μια πρόταση. Just a moment, I think English. Το ξανασκέφτεσαι πάλι. Come on, fucking mind, come on. Πρέπει να έχουν πεθάνει πολύ. Έτσι θα φανεί ότι τα πήραμε σαν Πασόκ. Οπότε πρέπει να πουλήσουμε ό,τι υπάρχει. Να τα δώσω, ρε παιδί μου, να τελειώνω, να φύγω, δεν αντέχω άλλο.
Πρέπει τώρα να πάμε αυτή τη στιγμή να... Αν και το παγκάκι καλό είναι αυτό, σήκω. Τι. Ας το παγκάκι. Το πουλήσουμε, γι' αυτό τι. Αλλά τώρα, μετά αυτό το πουλήσουμε, τώρα πρέπει να πάμε να μετρήσουμε ένα χωράφι με το πεταλωτή. Ξέρεις, ναι, με το πεταλωτή είναι 9,5 στρέμματα επάνω στο δημότικο, αλλά έχει πολύ good view, πολύ ωραία θέα. Αλλά δεν ξέρω να μετράω. Γιατί το κτήμα αυτό ξεκινάει, λέει, από μια ελιά που είναι αριστερά της ελιάς 7 οργώματα και... Αριστερά. Ναι, αριστερά. Άντε να βρεις το όργωμα, άντε να βρεις και το αριστερά. Είναι δύσκολο και το ένα, είναι δύσκολο και το άλλο. Θα πάει και ο Παπα-Κωνσταντίνου στην Κοζάνη να μετρήσει και ο Γεροκλάνος να μετρήσει και ο Ραγκούς να μετρήσει. Θα πάνε όλοι να μετρήσουν. Δεν μπορεί να πάτε και τον Μπάγκαλο μαζί να μετρήσει. Ωραίο joke, eh? You like this? Give me five. Good. Κοίτα, τον Μπάγκαλο τον έχω να μαζεύει γιαούρτια. Τον Μπάγκαλο δεν τον πειράζουμε τίποτα. Είναι airbag, είναι yogurt resistant. Όσο έχουμε τον Μπάγκαλο, γλιτώνουν το γιαούρτι οι υπόλοιποι. Είναι κάτι σαν αλεξογιάουρτο, έτσι. Είπαμε yogurt resistant. Αλεξιγιάουρτο. Αλεξιγιάουρτο, μ' αρέσει. Έχει αυτό την τέντα μπροστά του, το τόπισμα. Και μας προστατεύει από τα γιαούρτια, τις ντομάτες, τις πέτρες. Γι' αυτό δεν φεύγει, Βέβαια. Εντάξει, είπαμε, είμαι μαλάκας, άλλο και τόσο. Να κάνω... καθίστε λίγο να σας κάνω μια τελευταία ερώτηση. Κάτσε λίγο να κάνω λίγο ζέσταμα. Ναι. Κάτσε. Κάτσε γιατί θέλω να σας κάνω μια τελευταία ερώτηση. Ναι. Μια τελευταία ερώτηση. Ναι. Εμείς όταν τελειώσει αυτή η κρίση και η Ελλάδα θα έχει ανάπτυξη. Εμείς... Ανάπτυξη. Ναι. Development. Ναι. Εμείς τι θα πάρουμε στο τέλος, μετά. Αυτό το ξέρω. I know it. Το έχω σε ένα ειδικό σκονάκι. Είναι εδώ. Είναι χρησμός. Είναι χρησμός. Τι λέει ο χρησμός? Ο χρησμός λέει, οι πολίτες, λέει, θα πάρουν όσα είναι απέναντι από το χαρτί. You like my balls. Πω τα έχω κάνει θάλασσα, μόνος μου όλα τα χάλασα, στη Λιβύη στενοχλήματα και έξω μου ζητάνε χρήματα, μα με πονηριές και πατσαπατσουλιές δεν αλλάζουν οι εποχές. Γι' αυτό κάτσε καλά, κοίτα λίγο χαμηλά, η ζωή κατρακύλα, μη λες πολλά. Τα λόγια είναι φτηνά, αν δεν είναι αληθινά, σου το λέω φάγατε πάρα πολλά. Θα πάω να πέσω τώρα μες στη θάλασσα και όσα χάλασα εγώ θα βρω. Θα φάγανε τα χρήματα και εσύ και εγώ, στο τέλος θα σωθώ μόνο εγώ.